Πού είναι το φυσιολογικό να λες? Εμείς μέχρι προχτές σε παρακαλάγαμε. Και για μια απλή παράταση, έτσι, όχι για πώληση. Έμαθα ότι νοσηλεύει το Ηλίας και στεναχωρέθηκα πολύ. Άτιμο πράγμα να χάνεις τα λογικά σου. Πέρασα κι εγώ από τέτοιες καταστάσεις. Μάλιστα, συγκινήθηκες δηλαδή από το δράμα του Ηλία και είπες να πουλήσεις. Όχι, δεν το κάνω γι' αυτό. Βαφτίζεται ο εγγονός μου, μαθαίνω. Α, εντάξει, αν θες να σε αναγνωρίσω σαν γιαγιά του παιδιού και να έχεις επαφή μαζί του, ξέχνα το. Έλα, Λουκάκο. Ατύχησες, καλή μου. Δεν το θέλω ούτε αυτό. Η διαθήκη ήταν για τον εγγονό μου. Όλα για τον εγγονό μου ήταν. Παρόλο που η Ντέζη μου τα έφαγε όλα. Έστω και έμεσα, άστο ανήκει η ΕΔΕΜ. Να έχει κάτι από τη γιαγιά του. Δηλαδή μας πουλάς την ΕΔΕΜ επειδή βαφτίζεται. Όταν πάει φαντάρος, τι θα μας πουλήσεις? Δεν είμαι τέρας. Παιδί του γιού μου είναι. Και φέρει το επίθετό μου. Ευτυχώς που άλλαξες το όνομα του γιου σου από Λαζαρίδη σε Καρτάλης. Το δικό μας αίμα κυλάει στις φλέβες του. Και το επίθετο δεν κάνει τον άνθρωπο. Και τώρα η ερώτηση που κερδίζει. Γιατί λοιπόν μας πουλάς την ΕΔΕΜ και δεν την αφήνεις κληρονομιά? Θα είναι μια πιο συγκινητική πράξη για τον εγγονό σου, Αλλιώς θα του λέμε αυτό στο χάρισε η γιαγιά σου δώρο, και αλλιώς αυτό στο πούλησε η γιαγιά σου κόψοχρονιά. Αρκετά κληρονόμησε αυτό το παιδί, δεν βρίσκεις? Εμένα πάλι η μάνα του δικού σου παιδιού δεν μου άφησε τίποτα. Όχι, που θα άφηνα. Και σένα, αν δεν απατώμε, σε έγδισε. Και στην τελική μου κάνετε πολλές ερωτήσεις και με έχετε κουράσει. Δεν θα σας παρακαλέσω κιόλας. Λοιπόν, τι θέλετε, ναι ή όχι? Να κοιτάξω να κάνω κι εγώ τα κουμάντα μου. Ναι, τι θέλουμε. Και βέβαια τι θέλουμε. Απλώς ψάχνω τη λούμπα. Πόσο μας την πουλάς? Όσα προτείνατε τότε στους δικηγόρους μου. Δηλαδή δεν θες τίποτα παραπάνω? Δεν θα μας δαγκώσεις? Λοιπόν, μην με ζαλίζετε άλλο. Συμφωνείτε? Οκ, συμφωνούμε. Λοιπόν, θα πάμε να φτιάξουμε τα συμβόλαια. Έλα, Λουκά, πάμε.